Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού Insta360 Luna Ultra κάτω και σήμερα θα κάνουμε unbox τα φίλτρα της Freewell. Όπως πάντα λοιπόν η Freewell μας έστειλε φίλτρα, αυτή τη φορά μας έστειλε για την Insta360 Luna Ultra και φυσικά μας έστειλε Everyday 4-pack και Bright Day 4-pack. Τι διαφορά έχουν αυτά τα δύο έτσι εντάχει? Τα μεν είναι ND και έχει μέσα ND1000, CPL, LPR και Mist, είναι το Everyday 4-pack. Και το Bright Day 4-pack είναι ND8PL, ND16PL, ND32PL, ND64PL. Δηλαδή είναι και polarized τα συγκεκριμένα. Πάμε λοιπόν να τα ανοίξουμε γρήγορα να δούμε τι έχει μέσα. Ωραίες συσκευασιούλες πάντα όπως κάθε φορά. Για να δούμε, θα τα καταφέρουμε? Μπα, δεν τα καταφέρουμε. Να φέρω μία πένα εδώ πέρα να κόψουμε λίγο τις ζελατίνες, ούτως ώστε να μπορούμε να βγάλουμε. Ωραία. 1 και 2 και να ξεκινήσω με το Everyday 4-pack λοιπόν. Ανοίγουμε για να δω τι έχει, κάτι άλλο μέσα. Η αριστερά δεξιά όχι. Τι λέει? Optical glasses, gimbal safe. Παιδιά, τα φίλτρα στην Insta360 Luna Ultra μπαίνουν μαγνητικά, είναι πανεύκολο να τα βάλεις, οπότε δεν χρειάζεται, δεν ξέρω, με βλέπετε που κοιτάω γιατί νομίζω μήπως το έχω ανοίξει λάθος, αλλά όχι. Τι έλεγα, ναι, τα φίλτρα λοιπόν στην Insta360 Luna Ultra μπαίνουν μαγνητικά, οπότε δεν χρειάζεται ούτε να έχει πλαστικά κλειψάκια, να πιέζεις, να κάνεις τίποτα. Απλά το ακουμπάς, θα το δείξουμε και μπαίνει το φίλτρο. Αυτά λοιπόν είναι τα φίλτρα και έχουμε, για κάτσε να το φέρω λίγο, λοιπόν, το πρώτο είναι το ND1000, το δεύτερο είναι το LPR, έχει G-Mist και έχει και CPL, δηλαδή polarized και για τους δύο φακούς. Όλα τα φίλτρα καλύπτουν και τους δύο φακούς. Εν συνεχεία να ανοίξουμε το άλλο, το οποίο έχει μέσα τα ND. Εντάξει, το ND1000 είναι λιγάκι υπερβολικό ας πούμε, αλλά έχει χρήση προφανώς, γιατί είναι μία ίντσα ο αισθητήρας, αλλά είναι λίγο υπερβολή θα έλεγα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ND8, ND16, ND32 και ND64 και στους δύο φακούς όπως βλέπετε, και φυσικά μπορούμε να φτιάξουμε και το polarization του polarized φίλτρου, δηλαδή τη γωνία. Οπότε με αυτή εδώ πέρα την γυρνάει εδώ όπως βλέπετε. Πάμε να δούμε πώς τοποθετούνται στο, ας πούμε, τα ND. Κοιτάξτε, τα φίλτρα τα οποία θα χρησιμοποιούνται στάνταρ ας πούμε για πρωί είναι 16 με 32. Νομίζω ότι εκεί είμαστε. 16 με 32 είναι μια στάνταρ τιμή για να έχουμε ένα καλό και safe αποτέλεσμα, δηλαδή να μην το παρακάνουμε και έχουμε προβλήματα. Όταν είναι μεσημέρι 32, όταν είναι απόγευμα 16. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την Insta360 Luna Ultra και εγώ σε αυτό το σημείο, παιδιά, θα σπρώξω τον φακό απάνω. Κάποιοι φίλοι παραπονηθήκαν ότι οι κινήσεις που κάνει ο φακός είναι πολύ απότομες, αλλά υπάρχει τρόπος μέσα να βάλεις ρύθμιση να γίνεται πιο αργά η κίνηση και όχι απότομα όπως είχα δείξει και στα προηγούμενα βίντεο, γιατί δεν είχα βρει ή μάλλον δεν είχα κάνει τη ρύθμιση. Έχω φέρει λοιπόν τον φακό της Luna Ultra απάνω και πάμε να σας δείξω, παιδιά, πόσο πανεύκολα τοποθετούνται τα φιλτράκια σε αυτή την κάμερα. Παίρνουμε έτσι, έχει μια εγκοπή, εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει μια εγκοπή το φιλτράκι απάνω και έχει ένα παραθυράκι μικρό η Luna Ultra, οπότε απλά πάμε και το ακουμπάμε και αυτό ήτανε. Είναι τόσο απλό, είναι πάναπλο, το έχουν κάνει τόσο εύκολο για να μπορούμε να μπαζοβγάζουμε φίλτρα εύκολα και να αλλάζουμε τις συνθήκες εγγραφής βίντεο. Θέλω να δω εάν απενεργοποιήσουμε τη Luna μπορούμε να αφήσουμε το φίλτρο απάνω, παιδιά, δεν υπάρχει πρόβλημα και όπως βλέπετε εδώ το φίλτρο απέχει αρκετά από τον άξονα, δεν ξέρω πώς να το πω, οπότε μπορούμε να το αφήσουμε και πάνω το φίλτρο και δεν χρειάζεται να το βγάλουμε. Για να βγάλουμε το φίλτρο έχει ένα βελάκι το φίλτρο στα αριστερά και απλά βάζουμε τον ήχη μας προσεκτικά και αφαιρούμε το φιλτράκι μας πάρα πολύ εύκολα για να τοποθετήσουμε κάποιο άλλο.
Γενικώς η όλη διαδικασία όπως έχει γίνει είναι πάρα πολύ εύκολη και προσβάσιμη και βασικά αυτό θέλουμε. Θέλουμε φίλτρα τα οποία να μπαινοβγαίνουν εύκολα για να μπορούμε να μην, όταν βάλουμε ας πούμε μία τιμή, ας πούμε βάλουμε το 16 και πούμε όχι δεν χρειάζεται το 16, πρέπει να βάλουμε το 32, να μην λέμε πω τώρα άντε βγάλε φίλτρο κτλ. Για να προμηθευτείτε κι εσείς τα φίλτρα της Freewell θα σας βάλω link από κάτω και φυσικά όπως ξέρετε η Freewell δεν κάνει φίλτρα μόνο για την Insta360 Luna Ultra που δείχνουμε τώρα, αλλά και για όλα τα drone. Έχουμε δείξει και τα φίλτρα τώρα, τελευταία δείξαμε και τα φίλτρα του Lito X1 κτλ. Οπότε link από κάτω και πηγαίνετε στην ιστοσελίδα της Freewell και προμηθεύεστε τα φίλτρα που χρειάζεστε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!